Υπάρχει χρονός για ένα. Το μαγαζί είναι το θέμα, δεν έχουμε εμείς. Το μαγαζί, έχουμε χρόνο για ένα. Να το πούμε ή να πάμε να ξυστούμε. Έλα παιδιά, θα πούμε κομμάτι να γίνει, αλλά θα κάνω να τα δώσετε όλα όμως. Έτσι. Να τα δώσουμε παιδιά, να κάνουμε πανηγύρι. Να γίνει πανηγύρι. Εντάξει. Πάμε για άλλη μια φορά σήμερα παιδιά να γίνει εμποροπανήγυρης. Πάμε. Έλα πάμε δυνατά. Είσαι αυτή η δράση, είναι